χέσω στον νηπτήρα, βγείτε, θα χέσω στον νηπτήρα. Ρε μαλακαγιάκο, με βγεις από το Είμαστε μέσα σε ένα JZX. Ήρθαμε στο event με φαγητό, θα χεστούμε ρε. Κοίτα λίγο το σεπεδάκι θα λάβει, το βλέπεις. Δηλαδή, πώς γίνεται, είδα story τους πριν 3 μέρες, το αμάξι λιμμένο. Και τώρα είναι εδώ με μοντέρα πάνω να δουλεύει. Απίστευτο. Όταν βλέπω το video. Holland. Τακ, τακ. Ολόσο. Holland. Καλημέρα. Advanced vlog. Όχι vlog. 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 Τακ. Έτσι τα κρογιάλι. Τακ. Καλημέρα. Πρώτη φορά που βλέπετε τον Πολώνια. τον ηλεκτρολόγο σε πλάνο. Δείξτε τον ηλεκτρολόγο σε πλάνο, σε ένα κοντινό. Yeah, electricity is my life. Βάλε ηλεκτρολόγο. Ηλεκτρίστηκα. Oh god damn. Hell yeah. He's the money. Day 2. Μετά από κάρτ. Μετά από σύγκρουση. Πες μας πώς είναι οι μπαριέρες. Λοιπόν, οι μπαριέρες είναι πάρα πολύ ωραίες. Δεν τις έχω αναμένες μου. Έσκασα από πίσω με ένα κάρτ και εκεί που δεν περίμενα. Νόμιζα ότι ανατινάχθηκε το ηλεκτρικό. Και ποιος ήτανε? Ο Μάικ. Γιατί όμως ήταν ο Μάικ? Εγώ μπροστά ήμουνα μόνος μου. Δεν με έφτανε κανένας. Δεν γυαλιά που έφτιαχνα ρε. Εγώ τους άφησα γιατί ανταλλαγή με καψιρίκια τώρα μην κλαίνε μετά που θα κάνουν. Εσύ που μείνες με τίποτα θα σου δώσω την μπαλακλάβα. Ορίστε. Χίλι. Oh no. Oh no. Λουρίς. Είμαστε στο Σλαβιέι, σε μια πόλη κοντά από την πόλη που κάναμε drop χθες. Έχουμε χάσει τον Γιώργο. Ο Γιώργος δεν σηκώνει τηλέφωνα. Τον βρήκαμε πριν λίγο και μας είπε ότι πήγε μόνος του σε άλλη πόλη και την περνάει καλά και θα μείνει εκεί σήμερα. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να έχει γίνει. Νικολέτα, αν το δεις αυτό μαζί μας είναι καλά. Εδώ, δεν έχω λόγια. Βλέπουμε μαξάκια. Περνάει κόσμος από εδώ. Όλα έχω περάσει ένα F50. Δεν ξέρω τι είναι, ένα καινούριο BMW που κάνει παπα-πούπα. Βασικά όλα κάνουν παπα-πούπα εδώ πέρα, δεν υπάρχει ένα. Πέρασε πριν ένα τούμπανο αδερφέ, ένα Hyundai ηλεκτρικό. Και είχε βάλει εκεί στη μουσική στα ηχεία κάτι παπα-πούπα. Straight.
Μαγαζί στην Πολωνία και φτιάχναμε το εσπρέσο. Δεν είπαμε κάτι πώς θα το φτιάξει, αλλά ξέρω ο δικός μου. Τους μαθαίνουμε και τους εξάγουμε πολιτισμό στον καφέ εδώ πέρα, γιατί δεν έχουν ιδέα οι άνθρωποι. Αλλά εντάξει, καλά τα πάνε. Στη δεύτερη μέρα έχουν ξεκινήσει, να το. Ή περιμπέρβες του Ντουρά, ή είμαστε κλασικοί Έλληνοι και πάμε σφίνα και τελείωσε. Έλληνοι είμαστε. Τι θα κάνουμε? Θα μαζευτούμε όλοι μαζί έτσι. Θα ξεκινήσουμε να περνάμε κόσμο και θα φωνάζουμε Αλφόνσο, Αλφόνσο! Ότι έχουμε κάποιους εκεί, ωραία. Και με το που δούμε ότι κάποιος δεν κοιτάει, χλακ, θα πάμε μπροστά του. Λοιπόν, εδώ έχουμε. Πάμε να βρούμε τους υπόλοιπους. Είναι μπροστά. Πάλι καλά έχουμε media pass και περνάμε εδώ την ουρά. Σας παρακαλώ να φωτεινώ έτσι. Πότε έραστε εδώ? Ποχθές το πρωί. Ναι. Είχαμε κάνει αντίσκηνο με την BMW. Καμία ελπίδα. Καμία στο δύο. Rest in peace, then let me flex in peace. Playing Russian roulette with them pester teeth. Crossing the revolver, devil's hand on the rim. Water in my skull so I get blessed as I slip. Show me what my seed, that's gon' cost a year. Show me what my kid, that's gon' cost a germ. Sage recipes, both them bitches German. You know what it is, right into the forest. Told my bitch go shopping and she brought me back a drink. Thinking like the grave, but they ain't gay unless I say so. Shameless suicide, this shit deeper than the KO. Feel like Hillary with all these colors on my finger. Θέλω να πω στη γιαγιά μου, αλλά δεν ξέρω να φτιάξει ένα τέτοιο 36. Κοίτα λίγο το σεμεδάκι θέλω να δεις, το βλέπεις. Αυτό εννοώ. Κοίτα, κοίτα. Φίλε, χάνεσαι. Τίποτα, δεν έχουμε ούτε 5 λεπτά εδώ μέσα. Ούτε 5 λεπτά εδώ μέσα. Βασικά δεν ξέρουμε να τραβήξουμε πλάνο αυτή τη στιγμή. Απλά κοιτάμε και χαζεύουμε. Ναι. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς. Χανόμαστε, πρέπει να έχουμε αλυσίδα ένα στον άλλο. Ακούστηκε ωραία αυτά. Παιδιά, να κάνουμε ερώτηση. Εντάξει. Δηλαδή,
Πώς γίνεται, είδα story τους πριν 3 μέρες το αμάξι λιμένο και τώρα είναι εδώ με μοντέρα πάνω να δουλεύει. Πήραμε media pass, έχουμε στείλει εννοείται το φωτογράφο το άντρικο. Πάμε να τραβήξει κανένα πλάνο μέσα. Πήγε συνοδηγός σε ένα Chaser. Εδώ το θα μπορούσα να μιλήσουμε. Λοιπόν, γενικά πολύ αυτοκίνητο, δεν ξέρουμε τι θα πρωτοδείξουμε. Πραγματικά είναι αρρώστια αυτό το πράγμα. Αφήστε με να πεθάνω εδώ μέσα. Δεν μπορώ, φιλέ. Γιατί? Θα κάνω με αυτό, δεν μπορώ να βλέπω άλλα αμάξια. Για τόσο ξεκάθαρα. Όλα τέλεια, εντάξει, με τη διοργάνωση δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Γενικά, όποιος δεν έχει έρθει δεν μπορεί να διανοηθεί τι βλέπουν τα αμάξια μας εδώ. Δεν μπορείς να συγκεντρωθείς σε ένα αμάξι. Εκεί που βλέπεις ένα αμάξι γυρνάς και λες «Ουχ, τι είναι αυτό, ουχ, τι είναι αυτό». Όλοι παιδιά απλά δεν μπορείς να συγκεντρωθείς. Δηλαδή όπου για να έχεις πάει στην Ελλάδα, σε κάτι αντίστοιχο που δεν υπάρχει καταλήκτικο, έχεις δει ένα 20%. Ειλικρινά τα πράγματα είναι απίστευτα. Το 20 νομίζω είναι πάρα πολύ περίπτωση. Δεν νομίζω πως είναι 20. Και έχουμε στείλει τον Αντρίκο μέσα αποστολή να τραβήξει ένα βιντεάκι, κανένα πλάνο από κοντινό πέρασμα μέσα στην πίστα. Εδώ ο Νίκατρον, sorry, George Rigas. Πρέπει να φέρουμε τα αμάξια να τριφτάρουμε το μέσα. Τελεία. Μαλάκα, ποια να τριφτάρεις. Και πόσο γκάζον έχει. Μια χαρά, θα το οργώσουμε όλο μας. Δεν κολλώνουμε. Ξεκλειδώσαμε καινούριο όνειρο. Ειλικρινά έχουμε ένα κίτρινο 36, ένα μαύρο 36, ένα πράσινο 36, ένα σεμί 36, ένα ροζ 36 θα έχουμε στο προσεχώς μέλλον. Ένα μπλε 36, οπότε αν κάνουμε κάτι τέτοιο με ένα λιβεράκι που βγάζει το λάμπο, θα είναι όνειρο. Απίστευτο. Γεια σου εδώ. Τα αγόρασα ήδη. Μου συγγνώμη. Βάλε, βάζεις 2 ευρώ και σου κάνει και μασάζ. Είμαστε μέσα σε ένα JZ6. Tengo que preparar eso muy vamos. Τι να τους βάζεις στους υψηλάδες με τη σειρά του.
απίστευτο όλο αυτό που ζούμε. Τα αυτοκίνητα όχι απλά είναι ένα και ένα. Γύρνα λιγάκι να δείξεις, γύρνα. Τι από αγωνιστικά, τι από χορηγίες, τι. Το κάθε ένα έχει το δικό του vibe. Έχουμε κάνει σχεδόν όλο το γύρο, αλλά και το γύρο που κάναμε έχουμε δει τα μισά αυτοκίνητα, δεν μπορείς να δεις παραπάνω αυτοκίνητα. Εννοείται πως η τρέλα μας και όλοι ήταν στο drift, αφιερώσαμε πάρα πολύ χρόνο εκεί πέρα. Ο Αντρίκος που τραβάει βίντεο μπήκε μέσα στα αυτοκίνητα, του έτυχε να μπει σε ένα chaser, νομίζω το απόλαυσε πάρα πολύ. Η φάση είναι top, είναι top, εύχομαι κάποια στιγμή να μπορέσουμε και εμείς να καταφέρουμε να είμαστε εδώ πέρα. ADV on top, μαγκές. Πεις τώρα την εμπειρία σου. Το ξέρεις ότι πρέπει να μιλήσεις στο μικρόφωνο για να ακουστείς, Θα μας πεις την εμπειρία σου πώς ήταν με το chaser. Εντάξει, είναι από τα αγαπημένα μου αυτοκίνητα, τώρα τι να σου πω. Εντάξει, είναι λίγο αριστερόχειρες εδώ πέρα. Εντάξει, τρομερό τώρα ότι πας έμπαινε με χιλιόμετρα, έδαινε τελευταία στιγμή. Λες και εντάξει, το έχουν μάθει εδώ πέρα απ' έξω. Να ακουστεί αυτό. Μετά το σημερινό θα τουρμπήσεις. Τι να τουρμπήσω, μάλλον ναι. Κοίτα, εδώ πέρα είναι απίστευτη φάση, στηρίζουν όλοι. Δηλαδή είναι όλη η Πολωνία εδώ πέρα. Έχουν έρθει από χώρες Γερμανία, Αυστρία. Μιλήσαμε με το Σέφιεν εδώ πέρα. Βλέπεις αυτοκίνητα όλων των ειδών. Τώρα όλα είναι πίτα κάτω. Με ζάντες που κοστίζουν πάνω από τα μάξι μας. Πάνω από τα μάξι μας. Και όλα έχουν ωραίο fitment. Δεν υπάρχει σμαρτάκι με ηχείο, δυστυχώς. Ούτε ραλί. Καλά, μας κάναμε με ραλί εδώ πέρα, θα γίνονται τις πόμπεις. Άγγελε, για σένα πάει αυτό. Τίποτα, έχει αυτοκίνητα που δεν θα ξαναδείς ποτέ στη ζωή σου, ούτε Ελλάδα δεν πρόκειται να δεις. Πίσω δεν έχω καν ιδέα τι είναι, αλλά είναι τρομακτικό. Έχουμε κάνει γύρω στα 15.000 βήματα μέχρι στιγμής. Πονάνε οι μέσεις μας, δεν έχουμε νερό να πιούμε, γίνεται πανικός, έχει ουρές σε όλα τα περίπτερα. Τώρα τι να κάτσεις και να περιμένεις. Εντάξει, λίγο οργάνωση ακόμα τους ήθελε να πούμε αλήθεια. Αλλά τώρα μάλλον θα κάτσουμε κάτω να φάμε λιγάκι. Κάνουν και stop εκεί πέρα. Να φύγουμε σε λίγο να ετοιμαστούμε για το βράδυ. Έχει night party εδώ πέρα από Ultra Race. Μέχρι στιγμής μοναδική εμπειρία. Αυτά. Να πούμε λιγάκι ότι και ο Σέφιεν τι υπόσχεση έδωσε. Παιδιά, τον βλέπουμε, βγάλουμε μια φωτογραφία. Μιλάμε λιγάκι, του λέμε έχεις σκοπό πότε να έρθεις στην Ελλάδα και μας απαντάει κουρασμένος. Ποιο μιλάς? Καλά έκανες. Ποιο μιλάς? Δείξε την κάμερα. Έχω χάσει το Ρίγα ρε μαλάκες. Πού είναι ο Ρίγας? Πώς τον πάρω τηλέφωνο? Όπο, δεν το σηκώνει, τον είδα. Σε ψάχνω. Τι έγινε, φίλε? Σε ψάχνω. Είσαι εδώ πέρα, δες λίγο. Φανταστικό. Τράμα λίγο. Απίστευτο. Θα ακούσει το τραγούδι. Έχει νόημα ρε φίλε. Έχει νόημα. Βλέπω μόνο άσπρα κεφάλια, έχεις μαύρο κεφάλι. Εντάξει, είναι λίγο πιο μεγάλη σε ηλικία εδώ πέρα. Εγώ τους καταλαβαίνω όμως, το νιώθω. Να σου πω, ξαναπες. Φίλε, το βλέπεις. Ήρθαμε σε event με φαγητό, θα χεστούμε ρε. Ωπω, έλα εδώ. Έλα, να σου μάθω πώς γίνεται, θα σου δείξω πριν. Βρίσκεις και το παίζεις ότι σ' αρέσει το φαγητό και αρχίσεις και τρως ό,τι βρίσκεις. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Get your goddamn ugly ass. Λοιπόν, πάμε να φάμε ένα λουκάνικο. Παιδιά, ακούστε με λίγο γιατί είναι σοβαρά τα πράγματα. Έχει πίσω μας event με γλυκά. Κοντεύω να λιποθυμίσω γιατί δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Λες και με περιμένανε. Αλλά δυστυχώς επειδή εδώ οι Πολωνοί μάλλον δεν τρώνε ζάχαρη, τρώγανε ξύλο μικρή. Έχει 4.000 άτομα να περιμένουν. Οπότε πάμε να φάμε τώρα λουκάνικα. Και μετά θα δούμε τι θα φάμε. Γλυκά δεν έχουν εδώ πέρα πουθενά. Θα παίξουμε ένα μπουνίδι με κανένα να φάμε ένα γλυκό. Πάμε να φάμε τα λουκάνικα. Αυτά από το Ρίγας εδώ πέρα, reporter. Να και τα παιδιά έχουν πάρει όλα τα Mac. Να τα. Τράβα τους ένα βίντεο. Πάμε λιγάκι. Γιατί δεν κόβουν, δεν έχουν κόψει. Εδώ κοίτα.
Κοίτα εδώ παιδιά, δεν κόβει. Να σας πω λιγάκι ότι έχει τσάμπα γλυκά, έχει 30 περίπτωρα με τσάμπα γλυκά. Τσάμπα φαγητό. Αυτό εδώ είναι το αντρικό shopping therapy, ωραία. Θέλετε να τα δείξουμε τώρα, να τα δείξουμε άλλη στιγμή να κάνουμε unboxing. Πάμε να φάμε, να ξαπλώσουμε και στα γλυκά γιατί έχουμε ζάχαρη. Πάμε να φάμε λουκάνικα. Πάμε να φάμε τα λουκάνικα. Κοτσί, να πάρω κοτσί. Πάρε κοτσί. Έδειξε εδώ. Τι θες, potatoes? No, potatoes. Εδώ ο φίλος είναι ωραίος. Κοτσί, μάγκας, τον σις, κεμπάπ, γαρδούμπα, δας, κεμπάπ, ντολνί. Παϊδάει εδώ πέρα. What is this? Σκύψε να τη δεις. Pork steak είναι το χοιρινό, That's all. Meanwhile. Μπρο, αυτό το κότσι είναι πιο κόκκινο από τους βέρκος. Δύσκολο, δεν νομίζω. Λένα, γιατί Λένα? Λένα. My name is Lena, bro. You know Lena? Adelos. Yeah. Por favor, Adelos. Μας λέω για το παρκάρισμα. Καθαρά παίζει να είναι Έλληνας ή κάτι έχει από Ελλάδα αυτός ο άνθρωπος. Πολύ ωραίο. Μπορεί να έχει γλυκουρό. Άρα. Ξεκινάμε. Καλημέρα. Μέρα 2. Μέρα 3-4. Όχι, δεν θα έχει 34, βαρέθηκα. Να βλέπω αυτοκίνητο πραγματικά. Όντως έχουμε γεμίσει, όχι άλλο αυτοκίνητο. Πάμε να κάναμε το μισό σχεδόν εχθές, πάμε να κάνουμε το άλλο μισό σήμερα από την άλλη μεριά. Και εννοείται να συνεχίσουμε με τα τριφτάκια να δούμε λιγάκι, γιατί γι' αυτό έχουμε έρθει περισσότερο για τον τριφ μαγκές. Και επίσης πάμε να πάρουμε 2 ιδέες. Εσύ να πάρεις 2-3 ιδέες για το 200. Ναι, θέλω να δω πάρα πολύ τι θα κάνω. Θέλω να πάρω ιδέες για το 30. Έχουν πάρα πολύ ωραία builds, είναι γεμάτο BMW εδώ πέρα. Και ο καθένας είναι διαφορετικός. Ανδρέα, μπορεί κατά αμάξι σου ρε φίλε. Εγώ ένα ερώτημα έκανα γιατί δεν έφτασε με τον Άγγελο. Το έπλυνε πριν έρθει εδώ πέρα. Άντε γεια, αυτό είναι μαγκές. Παίζει και να τα καμένο και τα πετάλια. Να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Πραγματικά πλέον αγαπάω τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Για πάρτε λίγο εδώ πέρα μάτι. Ό,τι πιο ωραίο έχω δει σε ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Άντε γεια. Άντε γεια. Σε παρακαλώ ένα αφιέρωμα στον Αλεξάκη. Λοιπόν, άκου να δεις. Αλεξάκη, νομίζουμε ότι όταν αυτό το βίντεο θα βγει στο YouTube θα έχει γυρίσει από Μύκονο και θα τα έχουμε πει από κοντά. Κάτι τέτοιο μυρίζομαι. Εγώ ξέρεις τι μυρίζομαι. Του χρόνου θα θέλει να είναι μαζί μας. Και η μαλακιά ξέρεις ποια είναι. Ότι του χρόνου θα το χάσουμε και θα μείνει εδώ πέρα μόνιμα ο Αλεξάκης. Σίγουρα, μπρο, σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ξεκάθαρα. Οριακά δεν έχουμε μείνει εδώ κάτω από ένα αυτοκίνητο να μας βρουν του χρόνου έτοιμους. Εδώ έχουμε τους πρωταθλητές Ελλάδος. Προσπαθούν να κατακτήσουν την πρωτιά. Λοιπόν, πες λίγο που είμαστε. Καταρχάς, είμαστε στο περίπτερο BC Racing. Για να δείξτε λίγο τι έχει εδώ το περίπτερο. Το περίπτερο έχει ψιλοξεφύγει εδώ πέρα, δείχνει αγώνες drift, αναρτήσεις. Μαλακίες, το περίπτερο έχει Marlboro, καρέλια, Lucky Strike. Αν περάσουμε τους Night Ride, μάγκες, θα κερδίσουμε το Chaser τους. Αλλά δεν είναι drifter φίλε, είναι χρόνος. Είναι χρόνος και αυτόματο. Αδερφέ μου, καλησπέρα, δύο λόγια. Ποιος είσαι και τι κάνεις? Είμαι ο Νίκος, είμαι από την Κερατά. Έχω έρθει μόνος μου στην Πολωνία για να δούμε όλο το home trace. Εδώ πέρα είναι fake και λάθη λιμανά για πάντα διάθεση. I'm
Παιδιά, πάμε να τραβήξουμε για λίγα πλάνα εδώ πέρα από το παλικάρι που του γάμισε λίγο το σπίτι, αλλά εντάξει, δεν έγινε και τρομερό. Το φυλακτήρα έσπασε, η εξάτμιση είχε κρεμάσει, σε 5 λεπτά την έβαλε πάνω. Easy peasy. Προσπαθούμε να μπούμε μέσα, να μπούμε στο drift taxi, αλλά είναι sold out. Ελπίζω να τα καταφέρουμε, να τραβήξουμε και κανένα πλάνο μέσα από τα μάξια, να είναι λίγο δύσκολο. Λοιπόν παιδιά, έχουμε έρθει εδώ πέρα κοντά στα pit lane, να τραβήξουμε κανένα αυτοκινητάκι. Λοιπόν, δείτε εδώ ένα ταπεινό driftάμαξο Corvette. Άλλοι δεν έχουν λάστιχα και άλλοι driftάρουν με Corvette. Εντάξει, 36 αξία πίσω, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δώσε πόνο αδερφέ μου, δώσε πόνο. Πάμε λίγο το 04. Όλοι πάθανε και καρδιά, μπορούμε να πούμε. Εδώ αξία 36. Για να δούμε τι φοράει. Ισχύει αυτό που λέει πίσω? Παιδιά, ναι, όντως. Είναι 16 αυλάβιδο, τριαξιονικό τρírοδο. Κάνει bound, το βλέπετε όλοι. Τι κάνεις χρέη? Εδώ πέρα γράφουμε λίγο τα αυτοκινητάκια να δούμε τι παίζει. Για πες μας Κουρλή, τι έχεις πάρει εδώ? Πού χαλάς τα λεφτά σου? Σάντα Μελισσή, Ναι. τον αδερφό μου και τον κολλητό μου. Τι καλός φίλος. Χαλάλι τα λεφτά, αλλά δεν θα βγει το BMW ποτέ. Χαλάλι, δεν πειράζει. Το BMW εντάξει, είναι σε δεύτερη Μπορεί μοίρα. να περιμένει. Η φίλη είναι για πάντα. Αλλά πήραμε αυτοκολλητάκια φλόγες. Πήγε, αυτό είναι, να τα ρε φίλε. Έχει πάθει πολιτισμικό σοκ από τις φλόγες εδώ πέρα και πήρε 6 κιλά φλόγες να έχει για το σπίτι. Εδώ ο δικός μας έχει βάλει αυτοκόλλητα στο ταμπλό. Έχει βάλει. Τι είναι αυτό, αλουμινόχαρτο στο κάθισμα? Αδερφέ, όχι. Έχει πάρει όμως τα γαντάκια από Night Ride. Γαντάκια Night Ride, συν 5 άλογα. 85 ευρώ γαντάκια. Εντάξει, νομίζω το τελευταίο που τον νοιάζει είναι τα 85 ευρώ γι' αυτό. Νομίζω όμως ότι χρειάζεται να πάμε να βάλουμε κρυφά ένα αυτοκολλητάκι advanced. Ισχύει, απλά είμαστε τόσο πανέξυπνοι που δεν πήραμε μαζί αυτοκολλητά advanced. Ούτε ένα. Να είμαστε πάλι, εδώ πέρα παιδιά παίζουν τα ντατσουνάκια. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα τι ντάτσουν είναι αυτά. Εμείς στο χωριό μου είχαμε κάτι ντάτσουν που ήταν αγροτικά. Εδώ δεν τους έκανε το μοτεράκι, πέταξε ένα Nissan μέσα. Εντάξει, λίγο υπερβολή θεωρώ, για το χωριό δηλαδή είναι λίγο υπερβολή το Nissan το μοτέρ. Το βλέπετε και αυτό 16 αυλάβιδο, το 15 άλουδο και πάει λέγοντας. Εδώ έχουμε το γνωστό σε όλους GTR με τη γνωστή γολάρα. Εντάξει, τι να πούμε και αυτό, αμάξι θρύλος. Δυστυχώς τέτοια δεν είχαμε στο χωριό μου. Είναι και στο αγαπημένο μου χρώμα, κόκκινο. Παιδιά, δεν ξέρω τι βλέπετε, εγώ έχω χρωματοψία. Φοβερό. Φοβερό και τρομερό. Να δείξουμε και λίγο μέσα. Και πάμε να δούμε τι άλλο έχει. Πάμε λίγο τώρα να σας δείξω τα ψαλίδια που δεν θα έχω ποτέ. Δεν θα έχω ποτέ στο 36. Ο τύπος έχει λίγο ρόδα στη γωνία του. Λογικά δεν στρίβει. Λιγάκι. Τα μπροστά τα λάστιχα διαλύονται πιο πολύ από τα πίσω. Έχουμε την παρέα που βγήκε φτωχή, που προσπαθούν για το καλύτερο. Έχουμε ένα Twin Turbo Lamborghini, βγαίνει γύρω στα 120 άλογα νομίζω. Με τις τουρμπίνες πάει 135, κάτι τέτοιο. Εντάξει, απλά πράγματα, έρμα, χαλαρά. Μια απλή Τετάρτη. Εντάξει, δίπλα έχουμε τα ξαδέρφια και αυτοί με δυσκολίες στη ζωή, ταλαιπώρια και υδρότα και κόπο καταφέραν να πάρουν ένα ταπεινό V8B Turbo AMG, να καταφέρουν και αυτοί να μπουν στην ομάδα των φτωχών.
Δεν είναι κάτι, παιδιά, δεν είναι κάτι. Άμα συνεχίσετε και δουλεύετε σκληρά μια μέρα, θα μπορέσουν και αυτοί να πάρουν άλλα 2-3 τέτοια να έχουμε να τραβάμε βίντεο. Οπα, με παίρνουν τηλέφωνο. Από την τράπεζα είναι. Μισό λεπτό, κλείνω. Τα κλασικά. You need help? Δεν θέλει βοήθεια, είναι πολύ καλός. Το βλέπετε και μόνοι σας. Με ένα χέρι την έβαλε. Απίστευτο. Παιδιά, να δείτε τα αλίκα που έχουν εδώ πέρα τα παιδιά. Έχουν μέσα να ζαντάρουν, να ξεζαντάρουν λάστιχα. Ολόκληρο συνεργείο είναι μια ταλίκα. Εδώ ο φίλος μας ο Αντρίκος έχει πάθει σοκ. Είναι μια ταλίκα, κινητό συνεργείο, φίλε, αυτό δείχνα τώρα. Φοβερή οργάνωση, φοβερή. Το event, παιδιά, τελείωσε. Ξεκινάνε σιγά σιγά, βγαίνουν τα αυτοκίνητα προς τα έξω. Πάμε να τραβήξουμε κανένα και εμείς επιτέλους το χαόνιρο. Car Exit Show. Αυτό ακριβώς. Ελπίζω να μην έχει πολλά Mustang που θα βγαίνουν στον κόσμο. Πάμε να δείξουμε κανένα πλανάκι από εκεί, να δούμε και εμείς από κοντά πώς είναι να φεύγουν από ένα τέτοιο event. Τέτοια αυτοκίνητα. Δεν θα είναι όλα προφανώς, γιατί πολλά δεν έχουν έρθει οδηγός, έχουν έρθει φορτωμένα. Αλλά τα περισσότερα. Πάρε μου την ψυχή και δώσ' μου αυτό το πράγμα. Έτσι. Οπότε μάγκες θα τα βλέπουμε στη συνέχεια. Θα λέει μετά, θα χέσω στον νηπτήρα, βγείτε, θα χέσω στον νηπτήρα. Ρε μαλακαγιακό, δεν βγες από το λεπτά. Αντρικό, έλα, βγες, θα βγω. Άκου τώρα λέγει. Καταρχάς ποτκούλα. Αυτό απέναντι είναι τεστάκι που έχει βάλει το μαγαζί και σου λέει ξεκινάς και διαβάζεις το τέρμα κάτω, το παραπάνω. Μόλις Ανάποδα το κάνεις. το τέρμα κάτω διαβάζεις πρώτα, ρε. Ναι, Έτσι το πας. δεν μπορείς να διαβάσεις Ναι. τα μικρά λες. Πάμε λίγο πιο πάνω. 3-4 ποτά τα έχω ακόμα. Πας στο πάνω. Μόλις δεν διαβάζεις και τα από πάνω, πας πιο πάνω. Άμα δεν βλέπεις το σο, διάβαζε. Ποτκούλα, παιδιά. Ποτκούλα πολωνική εδώ πέρα. Με 2,5 ευρώ έχεις ποτκούλα. Τίμιο πολύ. Τι βότκα πίνεις? Με μήλο. Εσύ? Cherry. Raspberry. Cherry lady. Βαγγέλη. Τα πρώτα γράμματα διαβάζεις? Ξεκινήσει σιγά. Εγώ βλέπω ένα τσεκούρι εκεί στον μπαρτά. Αυτό τσεκούρι. Τσεκούρι, ρε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Αυτή είναι η γνωστή τσικουριά της Πολωνίας. Με 2 τέτοια 3 είσαι ό,τι θες στον κόσμο. Και? 70% αλκοόλ. Πιες μια χωριά. Για να ταξιδέψουμε αεροπλάνα μετά ο γύρος. Φέρ' τον αναπτήρα, φέρ' τον αναπτήρα. Άμα ξυπνήσω εγώ να φύγω, να είναι τρύπα μου τη μύτη. Τι χρώμα είναι? Κλείτημα. Είμαστε να γνωρίζεις πλέον. Κάνει θαύματα. Σε κάθε πόλη έχω 30 ουσίες. Απ' τους Αρίσσαπαν στο Βερολίνο. Η ψυχή με γκλούνια τους απιγκουίνους. Συνόντως αλλιώς τον εσόντως εκείνος. Νιώθω στο χώρο σαν μόνος αλπίνος. Μπαίνω στο στόρκα να 2 ώρες να φύγω αλήθετα. Τα νούμερα με κάνουν να τσιβδίζω. Είμαι στο κτο μου όνειρο και το αγγίζω. Και είμαι πάλι χάρη μόνο τα αλάνια. Ήμουν στη Μαδρίτη με το τζάρι. Μεταξύ Σπάρτη Οκτώβριο. Θα το βάλεις. Όλοι. Ας το βράδυ να το μπροστά στην κάμερα. Ναι. Άμα το πω μπροστά στην κάμερα θα βγει ο Ιγκλεζόπουλος, ο Ηλίας. όλοι θα μου λένε το έχεις πάλι και κάθεσαι μες στον καράζ και μου θα λες τα... Μην το πεις. Εντάξει. Έλα, μια Σπάρτη Οκτώβριο. Θα είναι ανάποδα επίσης τα πόδια. Θα ειδείτε και μπροστά από νομίζω. Θα είστε πίσω. Αλήθεια, μ' αρέσει πίσω. Έλα! Καλό ταξίδι. Θα λέμε Χαλκίδα, Αθήνα, στη μέση. Τουαλέτα, με το που ανοίγω την πόρτα ακριβώς το αφήσα να βγάζει αέρα. Και πώς κάνω αυτή την πόρτα, περνάει ο κόλλος μου και το κάνει... Τι λες, Έχει 2.
είδα και εγώ τη λυπήθηκα και λέει: «Μα στέλνεις και να σε βοηθήσουμε», λέει. «Α, λέει, θα εκεί μας και πάμε εμείς χαλαροί». Πετάει η Μορσίνη σακούλα, πάω, μόνο από ποτικιά. Έχανε παντού ποτικιά. Εκεί να δούμε, έχει κότα κόφι. Εκεί έχει. Μάγκες. Τέλος. Έχει κότα κόφι. Είμαστε έτοιμοι για να αποχωρήσουμε. Εδώ έχει κότα κόφι. Πάμε άλλη μία. Άλλη μία. Μήπως έχει κότα κόφι? Έχει κότα κόφι ρε μαλάκι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να αποχωρήσουμε. Όχι, δεν είμαστε έτοιμοι να αποχωρήσουμε. Ναι, τέλος πάντων. Αποχωρούμε έτσι. Εγώ δεν είμαι έτοιμος. Ένα λόγο που αποχωρώ. Η κουλτούρα του αυτοκινήτου που έχουμε εδώ πέρα δεν νομίζω πως μπορούμε να τη δούμε στην Ελλάδα με τίποτα. Ο καθένας έχει βάλει τη δική του λεπτομέρεια πάνω στο δικό του αυτοκίνητο και έχει κάνει το κάτι ξεχωριστό. Είδαμε πάνω από 1000 αυτοκίνητα, το καθένα ήταν ξεχωριστό. Ένα προς ένα. Ωραία εμπειρία. Καιρός όμως να γυρίσουμε και πίσω στην Ελλάδα, εννοείται για να τα μοιραστούμε και μαζί σας όλα αυτά. Εγώ δεν θέλω να γυρίσω πίσω στην Ελλάδα και να δω τέτοια αυτοκίνητα. Γιατί να μην φτιάξεις ένα σαν αυτά εδώ πέρα? Σαν αυτά εδώ πέρα τα αυτοκίνητα. Τι? Θα φτιάξεις? Αν θα φτιάξω. Ναι. Λεφτά αδερφα. Όλα τα άλλα την τρέλα την έχουμε. Εσύ πες μας. Φοβερά, πολύ απίστευτα. Εμένα μου αρέσουν τα χρώματα στα αυτοκίνητα. Άσπρο. Είχε για κόκκινο. Μοβ. Το κόκκινο. Η εμπειρία είναι μοναδική. Δυστυχώς δεν μπορούμε να την περιγράψουμε σε όποιον δεν έρθει. Και όποιος έρθει δεν θα μπορεί να την περιγράψει και θα φέρει κάποιον άλλο. Μακάρι να καταφέρουμε να κάνουμε κάτι αντίστοιχο στην Ελλάδα, αν γίνει πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Πάρα πολύ δύσκολο. Ευελπιστούμε του χρόνου να φέρουμε δικά μας αυτοκίνητα εδώ πάνω για να περάσουμε καλά. Μέχρι τότε, ADV on top. Έχει κότα κόφι. Έχει κότα κόφι. Είναι κότα κόφι. Λοιπόν, κότα κόφι. Λοιπόν, κότα κόφι. Αφήστε αυτό. Καλά.